Κύριε Βασίλη, γιατί η εκπαιδευτική μέθοδος επιλέγω πρότυπο εξασφαλίζει την επιτυχία? Θα σου πω αμέσως 5 λόγους. Πρώτον, δημιουργούμε ολιγομελή τμήματα μέχρι 5 μαθητές και τα μαθήματα είναι 4ωρα. 2 ώρες μαθηματικά και 2 ώρες γλώσσα. Και συνδυάζουμε τη φυσική παρουσία των μαθητών στον εκπαιδευτικό μας χώρο, αλλά και τη διαδικτυακή εκπαίδευση. Δεύτερον, οι εκδόσεις των βιβλίων που κάθε χρόνο ανανεώνονται μετά τη διεξαγωγή των εξετάσεων για την εισαγωγή των μαθητών στα πρότυπα γυμνάσια. Τρίτον, το online λογισμικό επιλέγω EduPractice, που είναι μια διαδικτυακή εφαρμογή η οποία περιέχει χιλιάδες ασκήσεις σε μορφή πολλαπλής επιλογής, χωρισμένες σε κατηγορίες και ενότητες. Τέταρτον, τα μηνιαία διαγωνίσματα που εξετάζουν όλη την ύλη που έχουν διδαχθεί τα παιδιά μέχρι εκείνη τη στιγμή, ώστε να ελέγχεται ο βαθμός εμπέδωσής της. Και πέμπτον, η επικοινωνία με τους γονείς που είναι πολύ σημαντική, ώστε να μπορούν να είναι πάντα ενήμεροι σχετικά με την πρόοδο των παιδιών τους. Περιμένουμε και το δικό σας παιδί να γίνει μέλος της κοινότητας των επιτυχόντων μας.